Αυτό είναι το μην το πάρεις προσωπικά. Σήμερα θα μιλήσουμε για όλους εκείνους που πετούν μια αγένεια και όταν τους κοιτάξεις με απορία απαντούν «Τι, ειλικρινής είμαι». Είμαι η Ιωάννα και για τα επόμενα 3 λεπτά θα πούμε την αλήθεια με λίγο καλύτερο τρόπο από αυτούς. Έχει γίνει μόδα τελευταία αυτό το «δεν είμαι αγενής, είμαι απλώς ειλικρινής». Λέγεται με θράσος, σαν διαπίστευση. Το λένε σαν να έχουν ένα badge αυθεντικότητας. Εγώ τα λέω έξω από τα δόντια. Ναι, αλλά ποιανού είναι τα δόντια και κυρίως ποιος σου το ζήτησε. Υπάρχει μια λεπτή διαχωριστική γραμμή ανάμεσα στην ειλικρίνεια και στην αγένεια και πάρα πολλοί βολικά την αγνοούν. Γιατί τους βολεύει να πετάνε τη σκέψη του σχήμα, χωρίς φίλτρο, χωρίς σεβασμό και όλο αυτό να το βαφτίζουν τόλμη, αυθεντικότητα, πυγμή, μιας και θεωρούν πως αυτοί βγάζουν το φίδι από την τρύπα κατά την προσφυλή έκφραση. Όχι φίλοι μου, δεν είστε τολμηροί, είστε άκομψοι. Και όχι, δεν φταίει η ευθύνη σας απέναντι στην αλήθεια, φταίει το ότι δεν σκέφτεστε πως η αλήθεια χρειάζεται τρόπο. Μα τι θα μπορούσαν να μου απαντήσουν, να μην λέμε αυτό που νιώθουμε? Όχι, να το λέτε. Αλλά δεν χρειάζεται να το λέτε και να νιώθει ο άλλος πως του έπεσε ο ουρανός στο κεφάλι. Πάντα πίστευα πως μπορείς να είσαι ειλικρινής και ευγενής. Ναι, γίνεται. Δεν είναι ή το ένα ή το άλλο. Το έτσι είμαι εγώ, να με δεχθείς όπως είμαι, δεν είναι ειλικρίνεια. Είναι τεμπελιά χαρακτήρα. Είναι άρνηση να μεγαλώσεις, να φιλτράρεις, να σκεφτείς αυτόν που βρίσκεται απέναντί σου. Όχι επειδή φοβάσαι να πεις αυτό που σκέφτεσαι, όχι, αλλά επειδή σέβεσαι πως θα το ακούσει ο συνομιλητής σου. Πες την αλήθεια, αλλά διάλεξε λέξεις που δεν πληγώνουν ούτε την αξιοπρέπεια, ούτε την περηφάνεια του άλλου. Δεν είναι μαγιά να ρίχνεις ατάκες και να καμαρώνεις που δεν μασάς. Μαγιά είναι να ακουστείς χωρίς να τσακίσεις τον άλλον. Και αν σε ενδιαφέρει πιο πολύ να φανείς ομός παρά να είσαι αληθινός, τότε μην περιμένεις συντροφιά. Αν η μόνη σου αλήθεια είναι το «εγώ έτσι είμαι», μην απορείς που δεν μένει κανείς να δει τι άλλο είσαι. Η ειλικρίνεια δεν είναι μαχαίρι. Δεν χρειάζεται να κόβει για να είναι αληθινή. Είμαι η Ιωάννα και αυτό ήταν το μην το πάρεις προσωπικά. Και ναι, ένας ομός, σκληρός λόγος δεν είναι απαραίτητα η αλήθεια. Σίγουρα όμως είναι τεμπέλικη επικοινωνία. Εμείς τα λέμε σύντομα.